Ευχαριστήσω πρώτα τον ευλογημένο Αρχιεπίσκοπο μας που έδωσε την ευλογία να γίνει αυτή η ομιλία, τους καλούς μας ιερείς για την πρόσκληση και όλους εσάς για την αγάπη σας. Φαίνεται λίγο ασυνήθιστο ένας καλόγερος να μιλάει για οικογένεια. Κοιτάξτε, μπορεί να μην έχουμε οικογένεια και να φαίνεται ότι μπαίνουμε σε ξένα χωράφια, αλλά δεν είναι έτσι. Έλεγε κάποιος για έναν εξαίρετο σύλλογο πολυτέχνων που υπάρχει και του οποίου πρόεδρος ήταν ένας μοναχός. Και έλεγε, καλά, μοναχός, πρόεδρος του Συλλόγου Πολυτέχνων. Ναι. Αυτός ο άνθρωπος στερήθηκε την οικογένεια και αφιέρωσε τη ζωή του στην οικογένεια. Και στήριζε γονείς και παιδιά. Γιατί μπορεί να μην υπήρξαμε και να γνωρίσαμε οικογένεια, αλλά υπήρξαμε παιδιά οικογενειών. Όλοι μεγαλώσαμε σε μια οικογένεια και ξέρουμε και τα καλά και τα κακά της κάθε οικογένειας. Μου στείλανε ένα email, ρωτάει ένας κάποιον άλλον, έχεις δει υπταμένους δίσκους? Και απαντάει ο άλλος, και δίσκους και πιάτα και κατσαρόλες, παντρεμένος είμαι. Όλοι λοιπόν γνωρίζουμε τα καλά και τα κακά του να είσαι παντρεμένος, ακόμα και αν δεν είσαι παντρεμένος. Να φροντίζουμε όσο τα παιδιά είναι μικρά, δεκτικά, να τα κατηχούμε. Να τους μιλάμε για το Θεό της αγάπης και για την θυσία του Θεού της αγάπης. Όσο μπορούμε ακόμα. Προσέξτε, γιατί θα έρθει η ώρα που δεν θα μπορούμε να μιλάμε στα παιδιά. Ούτε για τον Χριστό, ούτε για την αγάπη του Χριστού. Όσο ο διωγμός της πίστεως μας είναι ήπιος, να τα εξοπλίζουμε με τη δύναμη της γνώσης που έχει η πίστη σε αυτόν τον Θεό της αγάπης. Και με λόγια και με παραδείγματα να μιλάμε στα παιδιά. Θα έρθει η ώρα που δεν θα μπορούμε. Γιατί αλλού, ναι, τώρα που μιλάμε, δεν μπορούν να μιλήσουν στα παιδιά για τον Χριστό και για την πίστη στο Χριστό. Κράτη που μόνο κατ' όνομα είναι χριστιανικά απαγορεύουν να μιλάει κάποιος για τον Χριστό. Μαζεύονται τα σύννεφα και προς τα δω. Σιγά σιγά. Ό,τι γίνεται αλλού, τελικά καθυστερημένα γίνεται και στην Ελλάδα. Για να διαλυθεί μια οικογένεια, μια κοινωνία, είναι αρκετό, για να διαλυθεί μια κοινωνία, είναι αρκετό να διαλυθεί η οικογένεια, που είναι το κύτταρο της κοινωνίας. Βγάζουν τη μητέρα από το σπίτι, που κρατάει την οικογένεια, με 1002 προσχήματα, να κάνει καριέρα, έχει ικανότητες, έχει δυνατότητες, γιατί να μην γίνει γιατρίνα, γιατί να μην γίνει στέλεχος εταιρείας, γιατί να μην γίνει τ' άλλο. Και να μπορέσουν να χτυπήσουν μετά την οικογένεια από την οποία θα λείπει η μητέρα. Πριν χρόνια δημοσιεύτηκε σε μεγάλη εφημερίδα πανελληνίου κυκλοφορίας η άποψη καθηγητού πανεπιστημίου. Το έχω φυλάξει το άρθρο. Ο οποίος διαμαρτυρόταν και είχε αγανακτήσει. Γιατί? Επειδή οι γυναίκες μένανε σπίτι ακόμα και αγκαλιάζαν τα παιδιά, φυλάγαν τα παιδιά, αγαπάγαν τα παιδιά, μεγαλώναν τα παιδιά. Και έξω φρενών, έλεγε ο καθηγητής πανεπιστημίου,
στην εφημερίδα. Πώς θα δημιουργηθούν πρότυπα ιδανικά νηπιαγωγεία, αν μένουν οι μαμάδες και φροντίζουν τα παιδιά οι ίδιες, γιατί αυτό που τον ενδιέφερε ήταν να μην μένουν τα παιδιά σπίτι, να πηγαίνουν σε νηπιαγωγεία και οι νηπιαγωγοί θα τα μεγαλώνουν ομαδικά καλύτερα από τη μάνα στο σπίτι. Καλύτερα από τους γονείς του σπιτιού θα μεγαλώνουν τα παιδιά σε νηπιαγωγεία. Είναι μια προσπάθεια να διαλυθεί η οικογένεια δεκαετιών. Δεν είναι κάτι καινούριο. Το έχω το άρθρο. Σε μια χώρα εδώ της Ευρώπης έχουν δημιουργηθεί οργανώσεις που προστατεύουν τα παιδιά από τις οικογένειές τους και μια μεγάλη κρατική οργάνωση. Βρέθηκα σε κάποιες τέτοιες χώρες οι οποίες παίρνουν τα παιδιά από το σπίτι και τα δίνουν σε οικογένειες ανάδοχες για να τα προστατέψουν από κακούς, από επικίνδυνους γονείς. Ναι, σε κάποιες περιπτώσεις χρειάζεται. Στο σπίτι που με φιλοξενούσαν ήταν μεγάλο, πολλά δωμάτια, είδα νεαρά παιδιά. Λέω, τι είναι όλα αυτά? Είναι από μια χώρα της Ασίας που δεν έχουν εδώ οικογένεια και επειδή εμείς έχουμε χώρο, μας ανέθεσε το κράτος να τα μεγαλώνουμε εμείς. Ήρθαν, είδαν ότι έχουμε τη δυνατότητα, μπορούμε. Λέω, μπράβο. Αλλά κάποια από τα παιδιά ήταν από το ίδιο αυτό το κράτος. Αυτά τα παιδιά, να, οι γονείς τους είχαν το τάδε πρόβλημα, χωριστήκανε, τα αφήσανε, τα εγκαταλείψανε, τα πήραμε εμείς. Μπράβο, και αυτό καλό. Να μην μένουν τα παιδιά στους δρόμους. Αλλά είναι πάντα έτσι. Το Νοέμβριο του 2015, 16 Νοεμβρίου του 2015, οι υπηρεσίες της παιδικής κρατικής πρόνοιας πάνε σε ένα σχολείο δημοτικό και παίρνουν τα δυο αδερφάκια μέσα από την τάξη. Η αστυνομία την ίδια μέρα πάει στο σπίτι της οικογένειας και παίρνει δια της βίας μέσα από το σπίτι τα δύο μεγαλύτερα αγόρια και αφήνουν τη μάνα εμβρόντιτη, κατατρομαγμένη, με ένα μωράκι αγκαλιά μηνών. Την επόμενη μέρα πηγαίνει η αστυνομία της ίδιας της κυβέρνησης, του ίδιου του κράτους και παίρνει από την αγκαλιά της μάνας το μωρό, το οποίο ήταν 3 μηνών. 2 μέρες αργότερα, οι υπηρεσίες παιδικής πρόνοιας ανακοίνωσαν στους γονείς ότι τα παιδιά τους ήταν στην φροντίδα 2 χωριστών αναδόχων οικογενειών και έχουν ενσωματωθεί καλά. Προλάβανε κιόλας τα παιδιά να ενσωματωθούν σε ξένες οικογένειες, σε 2 μέρες. Και ο πατέρας και η μάνα, δεν αναφέρω τα ονόματά τους, ενημερώθηκαν από την κυβέρνηση γιατί πάθανε αυτό. Γιατί πήραν τα 2 μικρά από το σχολείο, τα 2 μεγάλα από το σπίτι και το μωρό από την αγκαλιά της μάνας. Γιατί ήταν ένοχοι οι γονείς, για ποιο πράγμα? Για χριστιανικό ριζοσπαστισμό και κατήχηση. Γιατί από τον διευθυντή του σχολείου, ο οποίος ρώτησε τα παιδάκια και είπανε τα παιδιά ότι οι γονείς τους μιλάνε για τον Χριστό. Η κατηγορία ήταν ότι οι γονείς ήταν πολύ χριστιανοί και ότι η πεποίθησή τους ότι ο Θεός τιμωρεί την αμαρτία δημιουργεί αναπηρία στα παιδιά. Γι' αυτό ακριβώς τα παιδιά χρειάζονταν καθοδήγηση από την κυβέρνηση. Και μάλιστα κατηγορήσανε τους γονείς ότι κακοποιούν τα παιδιά. Περάσανε από ιατρικές εξετάσεις όλα τα παιδιά. Ακόμα και το 3 μηνών βρέφος, λέει η είδηση, υποβλήθηκε σε ακτινογραφίες και αξονική τομογραφία. Το 3 μηνών μωρό.
φυσικά δεν βρέθηκε κανένα σημάδι από κακοποίηση. Στις 16 Νοεμβρίου πήρανε τα παιδιά. Οι γονείς αμέσως διαμαρτυρήθηκαν στην κυβέρνηση. 27 Νοεμβρίου απορρίφθηκε η προσφυγή των γονιών. Το δικαστήριο έκρινε ότι έπρεπε να παραμείνουν υπό την φροντίδα των θετών γονέων τους. Αλλά οι πραγματικοί γονείς, το δικαστήριο τους επέτρεψε να επισκέπτονται τα παιδιά. Και το 3 μηνών μωράκι 2 φορές την εβδομάδα. Γιατί αν επισκεπτόταν η μάνα το μωράκι το 3 μηνών παραπάνω, κινδύνευε το μωράκι να γίνει χριστιανός. Και ότι θα μπορούν να βλέπουν τους μεγαλύτερους γιους τους για 2 ώρες, αλλά όχι και τις κόρες τους. Δεν λέω ότι αυτά θα γίνουνε, λέω ότι γίνανε. Η ιστορία έγινε γνωστή, το διαδίκτυο πήρε φωτιά, δεκάδες χιλιάδες άνθρωποι άρχισαν να υπογράφουν να επιστρέψουν τα παιδιά στην οικογένειά τους. Δεκάδες δικηγόροι από όλο τον κόσμο, μέλη του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, έγραψαν επιστολή στον Πρωθυπουργό της χώρας, στην οποία εξηγούσαν γιατί η απόφαση της κυβέρνησης παραβιάζει εθνικό και διεθνές δίκαιο. Έλεγε η επιστολή: βρίσκουμε τα πραγματικά γεγονότα του διεθνούς αυτού περιστατικού απαράδεκτα. Όχι μόνο για νομικούς, αλλά και για ανθρωπιστικούς και ηθικούς λόγους. Θεωρούμε αυτές τις παραβάσεις ως τραγικές παραβιάσεις του εθνικού και του διεθνούς δικαίου. Ως εκ τούτου είναι σημαντικό, ή αναφέρουν τη χώρα, να απελευθερώσει αμέσως τα παιδιά και να τα επιστρέψει πίσω στους βιολογικούς γονείς τους. Έλεγε η αναφορά. Μετά από αυτή την παγκόσμια κατακραυγή, η κυβέρνηση αποφάσισε να επιστρέψουν τα παιδιά στην οικογένειά τους τον Απρίλιο του 2016, πριν 3 χρόνια. Και οι γονείς έγραψαν μια επιστολή εκφράζοντας την ευγνωμοσύνη τους για όλους αυτούς τους ανθρώπους που μαζεύτηκαν για να επιστραφούν τα παιδιά σπίτι. Σας ευχαριστούμε όλους για την αγάπη σας, την υποστήριξη, τις προσευχές και την ενεργό συμμετοχή σας στην επανένωση της οικογένειας αυτής. Ήρθε ο Θεός να σας στείλει πλούσιες τις ευλογίες Του και να σας ανταποδώσει όλα όσα έχετε κάνει για να ενωθεί ξανά αυτή η οικογένεια. Έλεγε η ανακοίνωση. Αν δεν υπήρχε αυτή η δραστηριοποίηση μέσω ίντερνετ από τον κόσμο, και η νομική και η πολιτική, δεν θα γινόταν τίποτα. Το μάθατε αυτό το περιστατικό? Όχι βέβαια. Το έγραψε καμιά εφημερίδα στην Ελλάδα? Όχι βέβαια. Το μετέδωσε κανένα κανάλι? Όχι. Ευτυχώς που υπάρχουν ακόμα κάποια site που είναι ελεύθερα. Θα έρθει η ώρα που και αυτά θα σιωπήσουν. Ένα παιδί από μια τέτοια ανάδοχη οικογένεια, το πήραν από μικρό, το μεγαλώσανε, όταν έγινε 18 χρονών και ήταν πια ενήλικας, πήρε ένα όπλο και γύρισε σε αυτή την οικογένεια που το μεγάλωσε. Ένας Θεός ξέρει τι του είχαν κάνει. Γιατί να αγαπήσει το παιδί μια ξένη οικογένεια καλύτερα από ότι το αγαπάει η δική του? Σε ένα άθεο καθεστώς, τα παιδιά διδάσκονταν να καταδίδουν τους γονείς τους όταν τους μιλάγανε για τον Χριστό ή αν είχαν εικόνες. Και οι γονείς πάμφτωχοι, βασανισμένοι, κουρασμένοι, στερούνταν το φαΐ για να μεγαλώσουν τα παιδιά τους. Και ένα από τα παιδιά τους αναφέρει στο σχολείο ότι οι γονείς του έχουν κρυμμένες εικόνες. Συλλαμβάνονται οι γονείς, στέλνονται κοντά στο Βόρειο Πόλο, πεθαίνουνε
γιατί θέλανε να μεγαλώσουν τα παιδιά τους. Οι κάτοικοι του χωριού ξεσηκώνονται και σκοτώνουν το παιδί που πρόδωσε τους γονείς του. Και το κράτος, για να κάνει όλα τα παιδιά να το μιμηθούν αυτό το παιδί και να μαρτυρούν στο κράτος τι κάνουν οι γονείς, κάνανε άγαλμα το παιδάκι σε κεντρική πλατεία και παίρνουν όλα τα σχολεία και πηγαίνανε να δούνε τον ήρωα, τον μικρό ήρωα. Και τους κάνανε μαθήματα για το πώς πρέπει όλα τα παιδάκια να ενημερώνουν την κυβέρνηση μέσα από το σχολείο, αν οι γονείς τους μιλάνε για τον Χριστό και αν έχουν εικόνες. Δεν θα γίνουν αυτά, γίνανε. Ήμουνα σε ένα κράτος στην Ευρώπη πριν κάνα 2 χρόνια. Βγαίναμε με τον πατέρα στο δρόμο, είχε το πιτσιρικάκο του δίπλα, 7 χρονών ήταν, 8. Περνάγαμε το δρόμο, βρεθήκαμε στο απέναντι πεζοδρόμιο και ο μικρός δείχνει στον μπαμπά. Κοίτα πατέρα, ήταν σε ένα παγκάκι 2 γκέι και φιλιόντουσαν. 2 άντρες και φιλιόντουσαν. Ρίχνει ο πατέρας μια σφαλιάρα στο μικρό, παφ, μην κοιτάς από εκεί ρε. Ο μικρός τρίβοντας στο σβέρκο του, γιατί ρε μπαμπά, η κυρία μας είπε πως είναι πολύ ωραίο και πρέπει να το δοκιμάσουμε. Εγώ άρχισα να το δουλεύω. Ξέρεις ότι τώρα ασκείς ενδοοικογενειακή βία, φασίστα. Έβαλε τα γέλια. Τι ενδοοικογενειακή, γέροντα, στο δρόμο είμαστε, εξωοικογενειακή είναι. Αυτό ήταν αστείο. Αλλά κάτι άλλο που έγινε κάπου αλλού, σε άλλο κράτος, και το οποίο το έμαθα από τους ίδιους, θα μου πείτε εσείς αν ήταν αστείο. Πατέρας, μητέρα, η οικογένεια, 4-5 παιδιά, τα λάτρευε ο πατέρας. Η δουλειά του ήταν τέτοια που έλειπε από το σπίτι για πολύ καιρό, από την οικογένεια. Και όταν γύρναγε, γινότανε πανηγύρι. Αγκαλιές στα μικρά, να πέφτουν στην αγκαλιά του πατέρα τους, να γελάνε, να κλαίνε, εκείνος να τους έχει φέρει δωράκια. Και είχε και μια μικρούλα που τη λάτρευε. Της είχε φέρει 2 κουκλίτσες. Οπότε της δίνει τις κουκλίτσες, παίξανε, φιληθήκανε, αγκαλιαστήκανε, της δίνει μια στο πισινό, της λέει, άντε τώρα φύγε. Έφυγε μικρή, όλο χαρά, τρεχάλα, με τα κουκλάκια στο χέρι. Την άλλη μέρα, στο σχολείο ρωτάει ο δάσκαλος τα παιδιά. Χτυπάει κάποιος γονείς από εσάς τα καλά παιδιά? Λέει το κοριτσάκι, εμένα κύριε, ο πατέρας μου χτες της έδωσε μια στον ποπό. Πάει η αστυνομία και συλλαμβάνει τον πατέρα για κακοποίηση μικρού παιδιού. Και ήταν μεγάλη η δουλειά που έκανε. Ήτανε σπουδαία η δουλειά που έκανε. Συνελήφθη για κακοποίηση ανηλίκου. Τέλειωσε η ιστορία του. Έχασε τη δουλειά του, για την οποία αγωνίζονταν μια ζωή ολόκληρη. Έχασε η οικογένεια το εισόδημα. Χάσανε τα πάντα. Επειδή ο δάσκαλος ήταν τόσο ευαίσθητος και κατήγγειλε τον γονιό για κακοποίηση ανηλίκου. Δεν λέω ότι θα γίνει κάτι τέτοιο. Έγινε πέρυσι. Ξυπνήστε. Παρακοιμηθήκαμε. Ένας στην Αμερική που έκανε ομιλίες, τέλειωνε τις ομιλίες του με την ίδια φράση πάντα. It is later than you think. Είναι πολύ πιο αργά από ό,τι νομίζετε. Και αυτό το έλεγε το 1985. Και βλέπουμε πόσο άνθρωπος που έχει καθαρίσει το μυαλό του με την προσευχή, που έχει νου Χριστού, πώς βλέπει το κακό που έρχεται νωρίτερα από τους άλλους. Δεν λέει ότι είναι αργά. Έλεγε είναι πολύ πιο αργά από ό,τι νομίζετε. Αυτά το 1985. Για φανταστείτε να ζούσε και να βλέπε τα τωρινά και αυτό που έγινε πέρσι.
να μάθουμε να μιλάμε στα παιδιά μας. Οι γονείς δεν καταλαβαίνουν πολλές φορές την βαρύτητα των λόγων που χρησιμοποιούν και τις πράξεις τους. Πολλές φορές άθελά τους κάνουν κακό στα παιδιά. Να δείτε μία τέτοια περίπτωση σε ένα υπέροχο έργο κινηματογραφικό. Μπορείτε να το βρείτε πολύ εύκολα τώρα μέσω ίντερνετ. The Deep Edge of the Ocean, η βαθιά άκρη του ωκεανού. Στα ελληνικά είναι ακριβώς ο αγγλικός τίτλος, η βαθιά άκρη του ωκεανού, με την Μισελ Φάιφερ. Ένα λάθος που έκανε μια μάνα, χωρίς να το καταλαβαίνει, επαναλαμβανόμενο, τι τραγωδία δημιούργησε στο σπίτι. Τα παιδιά βλέπουν, παρακολουθούν, ακούνε. Δεν χρειάζεται πάντα να τους λέμε λόγια. Να τα διδάσκουμε με κλειστό το στόμα. Να τους λέμε ποιο είναι το σωστό με κλειστό το στόμα. Με το παράδειγμά μας, με τη ζωή μας, με τον τρόπο που ζούμε. Να μας βλέπουν για να μας μιμούνται. Θα δουν ότι προσευχόμαστε. Θα δουν ότι εξομολογιόμαστε. Θα δουν ότι κοινωνάμε. Θα δουν ότι πηγαίνουμε εκκλησία. Είχε πάει μια γυναίκα σε ένα σπίτι και είδε το μικρό που γέλαγε, πολύ μικρούλικο. Είχε πάρει ένα στυλό, είχε απλώσει το χεράκι του και χτύπαγε με τη μύτη του στυλού τη φλέβα του. Οι γονείς του ήταν ναρκωμανείς. Έβλεπε τι κάνουν οι γονείς και πήγαινε να το κάνει και αυτό με το στυλό. Προσέξτε. Αυτό εννοούσα όταν έλεγα ότι θα μιλάμε με κλειστό το στόμα. Όχι να λέμε με τα λόγια το καλό και με τη ζωή μας να ακυρώνουμε τα λόγια μας. Τα παιδιά μιμούνται. Είχε πάει ένα αντρόγυνο στον πατέρα Πορφύριο, στον Άγιο Πορφύριο. Τι να κάνουμε για να σώσουμε τα παιδιά μας. Μεγαλώνουν σε άσχημα χρόνια τα παιδιά μας. Πώς να βοηθήσουμε τα παιδιά μας. Πώς να σωθούν τα παιδιά μας. Όταν τελειώσανε, λέει ο Άγιος, θέλετε να σωθούν τα παιδιά σας. Ναι, γέροντα. Πολύ απλό, λέει ο Άγιος. Γίνετε Άγιοι. Και άμα γίνουν οι γονείς Άγιοι, σώζονται και τα παιδιά. Αλλά επειδή είμαστε τεμπέληδες και για να γίνουμε Άγιοι χρειάζεται να θυσιάσουμε και τον εγωισμό μας και την υπερηφάνειά μας και πολλά, αντί να αγιάζουμε εμείς, αγιάζουμε τους άλλους και αγιάζουμε τα παιδιά. Γιατί δεν με ακούς, από αγάπη σου λέω αυτό που σου λέω και δεν καταλαβαίνουμε ότι το παιδί ξέρει με τι είδους αγάπη του μιλάμε. Ότι προσπαθούμε να το δούμε να υποχωρεί στη σωστή μας άποψη και στον εγωισμό μας και στην υπερηφάνειά μας. Όχι. Με τη ζωή μας θα διδάξουμε τα παιδιά. Και η ζωή μας θα μας δείξει αν πραγματικά ο χριστιανικός τρόπος που ζούμε είναι σωστός ή όχι. Είναι μια οικογένεια πολύτεκνη. Πόντιοι. Οι πόντιοι είναι αγωνιστές, πολεμιστές. Η μάνα, ο πατέρας είναι λίγο λάσκα, ευγενέστατος, λατρεύει τα παιδιά του, πιστός, αλλά η γυναίκα του φουλ πιστή. Έχουν 6, 7, 8 παιδιά, ούτε ξέρω, έχω χάσει το μέτρημα. Τα κλειδώνει η μάνα και δεν έχουν πολλά δωμάτια, 3 δωμάτια έχουν. Και έχουν κάνει τα κρεβάτια σαν κουκέτες, το ένα κάτω από το άλλο, το ένα πάνω από το άλλο. Τα μεγάλα κοιμώνται στα πάνω κρεβάτια, τα πιο μικρά στα κάτω κρεβάτια και τα μικρούλικα παρακάτω και αυτά που μπουσουλάνε ένα στρώμα στο πάτωμα. Τα κλειδώνει και φεύγει για τον εσπερινό. Τη βλέπει μια γειτονισά της, της βάζει τις φωνές. Δεν τρέπεσαι, της λέει. Αφήνεις τα παιδιά μόνα στο σπίτι και εσύ γυρνάς. Παίρνει ανάποδες στροφές υπόντια. Μόνα τους, λέει, μόνα τους θα τα άφηνα αν τα κλείδωνα για να πάω στα μπουζούκια. Τώρα που πάω στην εκκλησία δεν είναι μόνα τους. Τα φυλάει ο Χριστός, τα φυλάει η Παναγία, τα φυλάνε οι Αγίοι τους. Κούνε γυάλι το κεφάλι. Είναι έτσι. Επειδή το πιστεύει είναι έτσι.
Μου λέει ο άντρας της, μια μέρα τα παιδιά είχαν φύγει από το σπίτι, η γυναίκα μου είχε φύγει, είχε μείνει ένα ζυζάνιο που έκανε πάντα τον κόσμο άνω κάτω. Η τηλεόραση, μου λέει, είχε ποδόσφαιρο. Καθόμουνα και έβλεπα. Ο μικρός ήταν μέσα στο δωμάτιο. Κάποια στιγμή, λέει, ανησύχησα. Να είναι ο μικρός εδώ και να υπάρχει τόση ησυχία. Αλλά από την άλλη μεριά δεν πήγα εδώ, γιατί δεν ήθελα να χάσω καμιά φάση από το μάτς. Αντωνάκη, είσαι καλά, είσαι καλό παιδί. Ναι, μπαμπά, από μέσα η φωνούλα. Κάθεσαι φρόνημα. Ναι, μπαμπά. Συνέχιζα εγώ, έβλεπα το μάτς. Μετά από λίγο πάλι ανησύχησα. Να είναι εδώ ο Αντωνάκης και να είναι τόση ησυχία. Αντωνάκη, κάθεσαι φρόνημα. Ναι, μπαμπά. Είσαι καλό παιδί. Ναι, μπαμπά. Συνέχισα, λέει, να βλέπω ποδόσφαιρο. Κάποια στιγμή, γέροντα, μου λέει, δεν το φαντάστηκα, δίπλα μου άκουσα έναν να μου λέει, σήκω και πήγαινε στο παιδί. Πετάχτηκα 1 μέτρο στον αέρα, κόντεψα να πάθω συγκοπή. Γυρνάω δίπλα να δω ποιος μου μίλησε. Δεν ήταν κανένας. Δεν το φαντάστηκα, λέει, πόνεσε τα αυτή μου από τη φωνή, πήδησα στον αέρα από την τρομάρα μου. Ορμάει μέσα στο δωμάτιο και τι να δει. Ο Αντωνάκης που ήταν καλό παιδί, ο Αντωνάκης που καθόταν φρόνημα, είχε τυλίξει μια εφημερίδα, της είχε βάλει φωτιά, είχε μπει κάτω από τα στρώματα που ήταν το ένα πάνω από το άλλο και έβαζε φωτιά. Φυλάει λοιπόν ο Θεός τα παιδιά ή όχι? Είναι φαντασιοπληξία και θρησκοληψία η πίστη της πόντιας μητέρας ή πραγματικότητα? Προσέξτε, οι χριστιανοί δεν μένουν να τα μάθουν αυτά από παπάδες και από καλόγερους. Εμείς τα μαθαίνουμε από εσάς. Δεν τα μαθαίνει ο κόσμος από εμάς. Να πως ξέρει αυτή η μάνα ότι πράγματι και αυτός ο πατέρας ότι ναι, τα παιδιά δεν τα φυλάνε αυτοί, δεν τα προσέχουν αυτοί, δεν τα μεγαλώνουν αυτοί. Τα φυλάει και τα προστατεύει η Παναγία, ο Χριστός, οι Άγιοι και ο Άγγελός τους. Το ξέρουνε, δεν το πιστεύουνε. Όποιος ζει την πίστη, ξέρει αν είναι πραγματικότητα ή αν είναι ιστορίες παπάδων και καλογύρων. Έτσι θα διδάσκουμε τα παιδιά. Γιατί περνούνε νόμους και εμείς δεν αντιδρούμε. Καταστρέφεται ένας λαός 5.000 χρόνων και εμείς κοιμόμαστε. Να πολεμήσουμε. Πώς? Πρώτα να ξυπνήσουμε. Κανένας κοιμισμένος δεν πολεμάει. Πρώτα να ξυπνήσουμε και να αρχίσουμε να μαθαίνουμε στα παιδιά το όνομα του Χριστού και τη ζωή της Εκκλησίας μας, όσο μπορούμε ακόμα. Ιησού ονόματι μάστιζε πολεμίους, λέει ο Άγιος Ιωνύσης Κλίμακας. Τα όπλα μας δεν είναι τα περίστροφα. Ούτε εν άρμαση και ούτε εν ύπης ημείς δεν ονόματι Κυρίου του Θεού μόνο μεγαλυνθισόμεθα. Αυτοί πολεμάνε με όπλα και με περίστροφα και εμείς θα πολεμάμε με το όνομα του Θεού της αγάπης. Τον Χριστό φοβούνται? Με το όνομα του Χριστού θα τους αντιμετωπίσουμε και θα τους πολεμάμε. Να μαθαίνουμε τα παιδιά να αγωνίζονται. Όχι μόνο με λόγια. Και τα μικρά και τα μεγάλα. Με τη ζωή μας και με τη συμπεριφορά μας. Δεν μένω σε μοναστήρι, μένω σε κελί. Το κελί είναι ένα σπίτι. Σε ένα χωριουδάκι που το λένε Σκήτη. Έχει πολλά τέτοια χωριουδάκια, πολλές τέτοιες σκήτες, το Άγιον Όρος. Σε ένα από αυτά μένω κι εγώ με τη συνοδεία μου. Φιλοξενούμε πολλούς προσκυνητές. Φιλοξενούσα κάποιον. Μου λέει, έρχεται μια μέρα ο γιος μου να πάω με τους φίλους μου στην Κασάνδρα, είναι το τρίτο πόδι της Χαλκιδικής, υπέροχα μέρη, υπέροχα δάση, υπέροχες θάλασσες και ο νεαρός ένα παλικάρι, 17 χρονών, 18 χρονών, να πάω με τους φίλους μου διακοπές. Να πας αγόρι μου, λέει ο πατέρας. Και περίμενε να του πει, πάρε και κάποια χρήματα. Και αντί να του πει έτσι ο πατέρας, του λέει, να έρθεις να δουλέψουμε παρέα, να βγάλεις μερικά λεφτά, να κινείσαι άνετα.
Δεν του πολύ άρεσε του νεαρού, αλλά τι να πει, αφού πήρα άδεια να πάω με τους φίλους μου να περάσω ωραία, ας μην πω πολλά. Και πήγε στη δουλειά του πατέρα του για να μαζέψει τα χρήματα. Η δουλειά του πατέρα του ήταν οικοδόμος. Δούλεψε για τα καλά ο νεαρός. Ήρθε η μέρα να φύγει και λέει ο πατέρας στη γυναίκα του, κοίτα, ο μικρός θα πάει με τους φίλους του. Δώσ' του τόσα, ήταν τα μεροκάματα που δούλεψε, και δώσ' του και κάτι παραπάνω, παιδιά είναι. Άμα δεν κάνουν τρέλες τώρα, πότε θα κάνουν, άμα γεράσουνε, να έχει κάτι παραπάνω στη τσέπη του. Έδωσε η μάνα στον νεαρούλη τα λεφτά, έφυγε αυτό όλο χαρά. Πάει με τους φίλους του στην Κασάνδρα, περνάνε ωραία, διακοπές, μπάνια, γέλια. Επιστρέφει όταν τέλειωσαν οι διακοπές του στο σπίτι, λέει στη μάνα του ο νεαρός, αφού τον ρώτησε πώς πέρασε, τους είπε τι ωραία που ήτανε, λέει κάποια στιγμή το παιδί, μάνα, περισσέψανε αυτά τα λεφτά, πάρτα και βάλτε τα στην άκρη, μήπως χρειαστούνε. Παραξενεύτηκε η μάνα του. Καλά, αγόρι μου, δεν τα ξόδεψες. Να τα ξοδέψω, λέει, ξέρεις πώς βγαίνουν τα λεφτά, έτσι. Και με τον δείχτη, σέρνει το δείχτη στο μέτωπό του και το δεινάζει σαν να τίναζε τον υδρότα. Να τα χαλάσω, ξέρεις πώς βγαίνουν τα λεφτά, έτσι. Είχε πάρει το μάθημα. Χωρίς κηρύγματα και νουθεσίες. Να πας, αγόρι μου, έλα να δουλέψεις. Ήμουνα σε μια σπίτι που δεν είχαμε ούτε δρόμος. Μόνο σκαλοπάτια. Το κελί μου από τη θάλασσα απήχε 325 σκαλιά. 325 σκαλιά. Μόνο από εκεί μπορούσαμε να ανέβουμε ή να κατέβουμε. Να έρθουμε στο σπίτι, στο κελί ή να φύγουμε από το κελί. Ανεβοκατεβαίνοντας 325 σκαλιά. Για σκεφτείτε τώρα να πρέπει να ανεβάσεις πράγματα από αυτά τα σκαλιά. Τι έπρεπε να πληρώσεις. Γι' αυτό όλα αυτά τα χωριουδάκια, όλες αυτές οι σκήτες που δεν έχουν δρόμο, έχουν αγωγιάτι, μουλαρά. Η δική μας η σκήτη είχε έναν αγωγιάτι με 15 μουλάρια, τον έχει ακόμα. Η άλλη σκήτη παραπέρα είχε ένα αγωγιάτι με 20 μουλάρια. Δεν υπάρχουν δρόμοι. Και όταν είναι να ανεβάσεις χαρτοκούτες είναι μικρό το πρόβλημα. Για έλα τώρα να πρέπει να χτίσεις και να πρέπει τα μουλάρια να ανεβάζουν από την παραλία τα 325 σκαλιά ως το κελί μου, γιατί υπήρχαν και άλλα κελιά πολύ πιο ψηλά από μένα, να ανεβάζουν επί μήνες χαλίκι, να ανεβάζουν επί μήνες άμμο, σίδερα, ξυλία, τσιμέντα, ασβέστες, επί μήνες, για να κάνεις ένα δωματιάκι. Ξέρετε ποιοι κάνουν αυτή τη δουλειά? Αλβανοί. Ψάχναμε να βρούμε Έλληνα αγωγιάτη, καταδέχεται ο Έλληνας τώρα να γίνει μουλαράς. Βρήκαμε έναν Αλβανό, λεβέντη, παλικάρι, κύριος με τα όλα του. Αγόρασε μερικά μουλάρια, δεν είχε λεφτά, πανφτωχός ήταν. Με τα μουλάρια έβγαλε λεφτά και ανέβγαλε. Αγόρασε και άλλα μουλάρια, τα έκανε 15, πήρε παιδιά να τον βοηθάνε. Ένα άτομο αυτός δεν μπορούσε να πρωτοκάνει. Αλβανάκια. 18 χρονών, 16 χρονών, 19 χρονών, 20 χρονών, παλικαράκια. Να φτιαρίζουν άμμο κάτω στη θάλασσα όταν καίγεται το σύμπαν. Να είναι τα χαλίκια σαν αναμένα κάρβουνα. Και αυτά να γεμίζουν τσουβάλια με αυτά τα αναμένα κάρβουνα. Να τα φορτώνουν στα μουλάρια. Να τα ανεβάζουν εκατοντάδες σκαλοπάτια. Να τα ξεφορτώνουν, να κατεβαίνουν πάλι μέσα σε αυτή την κάψα και σε αυτό το πύρωμα. Τα βλέπω και τα καμαρώνω. Και όλα αυτά για να στείλουν τα καημενούλια 2 φράγκα σπίτι τους, να μπορέσουν να ζήσουν η μάνα τους και ο πατέρας τους και τα αδερφάκια τους. Και λέω, πού είναι τα Ελληνόπουλα? Αυτά με φραπέ στην καφετέρια. Και μια μέρα βλέπω τον αγωγιάτη και έχει περιλάβει ένα από αυτά τα παιδιά, τα οποία εναλλάσσονταν. Το ένα καλοκαίρι ήταν κάποια συγκεκριμένα, το άλλο καλοκαίρι έφερνε άλλα, το άλλο καλοκαίρι ήταν άλλα. Και βλέπω μια μέρα και έχει περιλάβει ένα από αυτά τα παιδιά μέσα σε αυτή τη ζέστη και τη φωτιά και να το κάνει το παιδί με τα κρεμμυδάκια. Να του λέει. Ένα παλικαράκι 18-19 χρονών. Τσαντίστηκα.
Όταν έφυγε ο νεαρός, το παιδί είχε βάλει το κεφάλι κάτω, δεν μίλαγε. Τον περιλαβαίνω. Τι έπαθες ρε, του λέω, και φωνάζει στο παιδί. Αγριάνθρωπε, δεν φτάνει που ψοφάνε στην κούραση μέσα στο μεσημέρι για να σου κουβαλάνε σένα τα μοχάλικα, του φωνάζεις και από πάνω του παιδιού. Βάζει τα γέλια. Ξέρεις ρε πάτερ, ποιος είναι αυτός? Όχι, λέω, δεν ξέρω. Ο γιος μου είναι. Πέτυχε πανεπιστήμιο, νομική, στα Τύρανα. Να έρθει εδώ να μάθει, όταν θα κάθεται στο γραφείο και θα μου κάνει το δικηγόρο μεθαύριο, πώς έβγαλε ο πατέρας του τα λεφτά για να τον εσπουδάσει. Έτσι έμαθε ο νεαρούλης. Με ποιο τρόπο έβγαζε ο πατέρας του λεφτά για να γίνει εκείνος δικηγόρος. Να πώς διδάσκουμε τα παιδιά. Τα λόγια είναι αέρας κοπανιστός. Θα είναι η ζωή σας τέτοια που θα διδάσκει τα παιδιά. Όσο το παιδί είναι μικρό, θα του μιλάμε. Όσο είναι μικρό, θα του λέμε για τον Χριστό, για την Παναγία, όλη αυτή την ιστορία. Θα του μιλάμε για τον Θεό. Και να μην ανησυχούμε. Όταν το παιδί είναι μικρό, θα του μιλάμε για τον Θεό. Όταν το παιδί μεγαλώσει, θα μιλάμε στο Θεό για το παιδί. Και όσο προσευχόσαστε, να είσαστε σίγουροι ότι τα παιδιά σας θα έχουν την ευλογία του Θεού. Γιατί όταν μεγαλώσουν, μετά δεν μπορείς να τα συμβουλεύεις. Κάνεις κακό πια. Πρέπει από αγάπη και σεβασμό οι γονείς, όταν μεγαλώσουν τα παιδιά, προσέξτε το αυτό, να κρατάνε απόσταση από τα παιδιά. Να μην ανακατεύονται πολύ στη ζωή των παιδιών. Ειδικά όταν παντρευτούν τα παιδιά, οι γονείς μακριά. Έχουν πάψει να είναι παιδιά. Είναι άντρες, είναι γυναίκες και θα γίνουν και αυτά γονείς. Όχι από αγάπη για το γιο που παντρεύτηκε, για την κόρη που παντρεύτηκε, να είναι η μάνα συνέχεια μέσα στα πόδια τους. Ή ο πατέρας. Θα κρατάτε απόσταση. Χωρίς να το καταλάβουν οι γονείς, κάνουνε κακό στα παιδιά. Με έπαιρνε απελπισμένη μία από μια μεγάλη χώρα του εξωτερικού. Δεν αντέχω γέροντα. Δεν ξέρω τι να κάνω. Γυρνάω το βράδυ στο σπίτι από τη δουλειά και τι έχει συμβεί. Ο γιος της, ο άντρας της, που είναι ένας μαμάκιας, έχει δώσει το κλειδί στη μαμά του σπιτιού. Και η μαμά, φεύγουν τα παιδιά το πρωί για τη δουλειά, πηγαίνει στο σπίτι και κάνει δουλειές. Τακτοποιεί, καθαρίζει. Με καλή διάθεση το κάνει. Έλα που όταν γυρνάει η κοπέλα το βράδυ, το απόγευμα σπίτι, πω λέει να πάρω κάτι, δεν το βρίσκω εκεί που το είχα αφήσει. Κοιτάζω γύρω-γύρω που είναι. Το έχει τακτοποιήσει πεθερά. Πάω να κάνω μια δουλειά, δεν έβρισκα το άλλο πράγμα. Πάω να κάνω μια άλλη δουλειά, δεν μπορούσα να βρω τα πράγματά μου. Δεν αντέχω, θα τον εχωρίσω. Να τι κάνει η αγάπη της μάνας. Εάν σου ζητήσει νύφη, έλα βοήθεια, ναι, θα πας, θα βοηθήσεις και θα φύγεις μετά. Όχι χωρίς να σου πούνε να πηγαίνεις. Προσβάλλεις την άλλη. Η άλλη θέλει να ξέρει ότι είναι και σπίτι της. Δεν είναι το σπίτι του γιού σου. Είναι το σπίτι και μιας άλλης γυναίκας που θέλει να ξέρει ότι είναι το δικό της σπίτι. Μπορεί για σένα ο γιος σου να σε έχει μάνα, αλλά η άλλη δεν σε έχει τίποτα. Δεν μπορεί να ξέρει ότι είναι μια ξένη γυναίκα μες στο σπίτι της και να κατέβει τα πράγματά της. Αρρώστησε ο πατέρας κάποιου εδώ στην Ελλάδα. Μου λέει η γυναίκα του, μόνος του ήτανε. Είχε πεθάνει η πεθερά. Δεν ήταν και γέρος, σχετικά νέος. Τον πήραμε σπίτι να τον φροντίσουμε. Αλίμονο, λέει, ο πεθερός μου ήτανε. Τον φροντίσαν, τον περιποιηθήκαν, έγινε καλά, του άρεσε στο σπίτι του γιού του, του πεθερού. Και δεν έφευγε, αφού έγινε καλά. Έμενε εκεί και άρχισαν τα προβλήματα. Είμαι, λέει, γυναίκα στην κρεβατοκάμαρα με τον ηχτικό μου και ανοίγει η πόρτα και μπαίνει ο πεθερός μου μόνο με το σομπρακό του. Εκείνος δεν το έκανε με άσχημο σκοπό, με κακό σκοπό. Μισόγυμνος ένας άντρας σε μια γυναίκα.
Δεν καταλαβαίνουν πάντα οι γονείς τι κάνουνε. Γι' αυτό προσέξτε το. Τα αγόρια θα κρατάνε τους δικούς τους γονείς μακριά και τα κορίτσια τους δικούς τους γονείς μακριά από το σπίτι. Τι θα κάνω, λέει. Είναι ένας ξένος άντρας μέσα στο σπίτι μου. Και παίρνω τηλέφωνο το γιο του, διώξει γρήγορα τον πατέρα σου από το σπίτι σου. Τη μια φορά δεν έγινε το κακό, την άλλη δεν έγινε, δεν ξέρεις αν θα συνεχίσει να μην γίνεται. Διώξε τον πατέρα σου από το σπίτι του και εκείνος, επειδή κάνει υπακοή, χωρίς να ρωτήσει το γιατί, είπε του πατέρα, πατέρα, τώρα σπίτι σου και ό,τι χρειαστείς εμείς εδώ είμαστε. Αν είναι άρρωστοι γονείς, όχι στο σπίτι σου θα τους φέρεις και στην αγκαλιά θα τους πάρεις, όπως κάνανε και εκείνοι όταν ήσουν εσύ μικρός και αρρώστηνες. Αλλά όταν είναι όρθιοι στα πόδια τους και μπορούν και αυτοεξυπηρετούνται, δεν θα πηγαίνουν στα σπίτια των παιδιών τους. Είναι ένα έργο, το Κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο. Να το δείτε. Τα μόνα έργα που αξίζουν με τη ζωή του Χριστού είναι αυτό. Το Κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο του Πιέρ Πάολο Παζολίνη και τα πάθη του Χριστού του Μελ Γκίψον. Μόνο αυτά τα δυο. Το Κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο του Παζολίνη, να το δείτε. Να μην δείτε κανένα άλλο έργο του ίδιου σκηνοθέτη, αλλά αυτό το έργο να το δείτε. Τι έχει κάνει. Έβαλε τη μάνα του να κάνει την Παναγία και του λένε, γιατί έβαλες τη μητέρα σου να παίξει το ρόλο της Παναγίας? Και λέει εκείνος, μα γιατί όλα τα παιδιά βλέπουν τη μάνα τους σαν Παναγία. Καλά κάνουν και τη βλέπουν σαν Παναγία, αλλά καλά θα κάνουν τα παιδιά, οι νεαροί, ειδικά οι παντρεμένοι, να ξέρουν ότι η μάνα τους δεν είναι η Παναγία. Με παίρνει ένας άλλος τηλέφωνο. Νέος, παντρεμένος, με παιδιά. Γέροντα, τι να κάνω? Τι με συμβουλεύετε να κάνω? Δεν ξέρω τι να κάνω. Τι συμβαίνει? Φεύγει ο άνθρωπος το πρωί για τη δουλειά, πηγαίνει η πεθερά στο σπίτι να βοηθήσει την κόρη της που έχει και μικρά παιδιά. Καλά κάνει. Δεν μπορεί τώρα μια μάνα μέσα στις συνθήκες οι σημερινές να τα βγάλει εύκολα πέρα. Βοηθάει τα παιδιά, βοηθάει την κόρη της, βοηθάει την τακτοποίηση του σπιτιού. Έρχεται το απόγευμα και επιστρέφει ο γαμπρός της από τη δουλειά. Δεν τον αγκαλιάζει να του πει «Καλώς ήρθες αγόρι μου, καλώς ήρθες γέ μου», να τον φιλήσει και να φύγει. Κάθεται εκεί. Δεν φεύγει. Πάω, λέει, το παιδί να κατεβάσω το παντελόνι μου και βλέπω την πεθερά μου να με κοιτάει. Τι θα κάνω, λέει? Θα γυρνάω με το κουστούμι μέσα στο σπίτι μου? Το σπίτι μου είναι. Θα γυρνάω με γραβάτα μέσα στο σπίτι μου? Τι να του πω? Ότι και η πεθερά είναι γυναίκα και περιμένει πώς και πώς να δει το γαμπρό που είναι ωραίος άντρας χωρίς παντελόνι? Δεν είναι Παναγία η μάνα σας. Χωνέψτε το. Έχει και αυτή σάρκα και θα δημιουργηθούν προβλήματα που δεν τα φαντάζεστε. Ο καθένας θα κρατάει τους δικούς του γονείς μακριά από το σπίτι. Δεν φαντάζεται ο γιος ή η κόρη ότι η μάνα της θέλει και αυτή να δει. Ούτε ο γιος ότι ο πατέρας του είναι άντρας και θα χαρεί να δει τη γυναίκα του. Έχω έναν ξάδερφο. Η μάνα του ευλαβέστατη. Από αυτές που της έχει βαρέσει η Ορθοδοξία κατά κέφαλα. Παντρεύεται ο ξάδερφος. Η ευλαβέστατη μάνα του στο σπίτι. «Πουλάκια μου, σας έφερα αντίδωρο. Θα το έχετε εδώ δίπλα στο κομοδίνο και κάθε πρωί που θα ξυπνάτε θα παίρνετε ένα κομματάκι αντίδωρο και μετά θα ξεκινάτε για τη δουλειά σας να είναι ευλογημένη η ημέρα. Εκτός και αν το βράδυ κάνετε κάτι, τότε δεν θα πάρετε αντίδωρο». Τα παιδιά το δεχτήκανε. Καλά παιδιά. Και η κοπέλα που δεν την ήξερε τη πεθερά και ο γιος. Όλα πηγαίνανε καλά, όμως ο γιος τι διαπίστωσε? Ότι γυρνώντας ξαφνικά βλέπει τη μάνα του στο κομοδίνο να μετράει τα αντίδωρα. Πήρανε σήμερα αντίδωρο ή κάνανε τη νύχτα
το ωραίο. Πήραν αντίδωρο σήμερα ή τη νύχτα ο γιος της ήταν κόκορας να καμαρώσει η πέθερα. Το τι άκουσε δεν λέγεται. Να δείτε τη θιά μου να τρέχει και να έχουν σηκωθεί όλα τα λιώσια στο πόδι από τις φωνές του ξαδέρφη μου. Τι έπαθε και φωνάζει έτσι ο ξαδερφός μου. Πού να τολμήσει να ξαναπατήσει στο σπίτι η μάνα του. Δεν είμαστε αυτοί που φανταζόμαστε. Η αγάπη μας δεν είναι η αγάπη του Χριστού. Και το ξέρετε αυτό και μην υποκρινόσαστε ότι δεν το καταλαβαίνετε. Η αγάπη μας είναι αγάπη λερωμένη με πάθη. Έχουμε ακόμα πάθη μέσα μας. Γι' αυτό να κρατάτε απόσταση από τα παιδιά σας. Όταν έχουν παντρευτεί. Δεν είναι παιδιά. Φιλοξενούσα κάποιον άλλον, ο οποίος σε μια χώρα εδώ της Ευρώπης ήταν ταξιτζής. Αμάν ρε πάτερε, μου λέει. Τι έγινε, του λέω. Βρέθηκα σε μια θέση δύσκολη και δεν ήξερα τι να κάνω. Να μου πεις εσύ, έκανα καλά ή δεν έκανα. Τι έγινε, τι είχε γίνει. Πήρε μια κυρία με ένα νεαρό στο αυτοκίνητο για αγώγη. Τους πήγαινε κάπου. Να γίνεται ο χαμός στο πίσω κάθισμα που ήταν η μάνα με το γιο. Διαπίστωσε ότι ήταν γιος και μάνα. Να βρίζει μάνα, να φωνάζει μάνα. Άχρηστε, ανίκανε, διεστραμμένε, βρυσίδι, κακό. Να βρίζει ο γιος τη μάνα. Δεν είσαι γυναίκα εσύ. Εγώ λέω, ας μην πω το όνομά του, τους έβλεπα από το καθρέφτη και το φοβερό λέει ότι με ρωτάγανε και δεν ήξερα τι να απαντήσω. Τι είχε γίνει. Δεν κρατήσανε την απόσταση που σας λέω και πηγαίνανε στο σπίτι των παιδιών. Αγαπάνε τα παιδιά τους είναι, δεν θα τα επισκεφτούνε. Αν δεν τα επισκεφτόντουσαν μόνο και μια μέρα ο πατέρας φεύγει με τη γυναίκα του γιού του. Αγαπηθήκανε ή τους χτύπησε το σεξ και φεύγουνε. Διαλύθηκε το σπίτι και να βρίζει η μάνα το γιο. Αν ήσουν άντρας εσύ και ικανοποιούσες τη γυναίκα σου, δεν θα έπαιρνε τον άντρα μου. Και να της λέει ο γιος, αν ήσουν εσύ γυναίκα και ικανοποιούσες τον άντρα σου, δεν θα έπαιρνε ο πατέρας μου τη γυναίκα μου. Διαλύθηκαν 2 σπίτια. Δεν είναι Παναγία η μάνα, ούτε Άγιος ο πατέρας. Αφήστε τις βλακίες στην άκρη και να κρατάτε απόσταση από τα σπίτια των παιδιών σας. Θα τα βοηθάτε, θα τα στηρίζετε και αν χρειαστεί θα πεθάνετε για τα παιδιά σας. Και ταυτόχρονα θα κρατάτε και απόσταση. Λέει ένας πατέρας εις ερήμου, με τα πάντων αγάπην έχε, από πάντων δε απέχου. Όλους θα τους αγαπάς και από όλους θα κρατάς μια απόσταση. Η αγάπη του Χριστού έχει και σεβασμό μέσα. Δεν αγαπάμε μόνο. Σεβόμαστε κιόλας τον άλλον. Και η γυναίκα θα σέβεται τον άντρα και ο άντρας τη γυναίκα και η πεθερά θα αγαπά και θα σέβεται την κόρη, η μάνα την κόρη, ο πατέρας το γιο. Τότε είναι η αγάπη του Χριστού. Γιατί διαφορετικά γίνεται η αγάπη του διαβόλου. Θέλουμε λοιπόν να πάνε όλα καλά και να είναι σωστή η αγάπη μας. Ένα τηλέφωνο στον παπά. Παπά, πότε ευκαιρείς να έρθω να εξομολογηθώ. Πότε ευκαιρείς. Θα εξομολογήσετε συχνά. Όσο πιο συχνά μπορείτε. Θα κοινωνάτε συχνά. Όσο σας επιτρέπει ο πνευματικός σας. Την πρώτη φορά και τη δεύτερη θα πείτε στον παπά την ιστορία της ζωής σας. Από εκεί και μετά σας ξέρει και τον εξαίρετε. Θα πηγαίνετε και θα εξομολογήσετε, αν μπορείτε, αν όχι κάθε εβδομάδα, τουλάχιστον 2 φορές το μήνα. 1 φορά το μήνα. 5 λεπτά θα κρατάει η εξομολόγηση. Παπά, είμαι περήφανος, είμαι περήφανη, σιγά μην ταπεινώθηκες μέσα σε 1 μήνα. Θυμώνω, όλοι οι περήφανοι θυμώνουνε. Δεν μαζεύετε το μυαλό μου στην προσευχή. Ποιανού μαζεύετε, ό,τι και να πεις μέσα θα είσαι. 5 λεπτά. Αν δει ο παπάς ότι τον καθυστερείς μόνο 5 λεπτά, θα έχει πάντα χρόνο.
Γιατί η εξομολόγηση είναι μυστήριο. Δεν είναι ότι θα πεις σε κάποιον τον καημό σου και θα ακούσεις συμβουλές. Αυτό μπορείς να το κάνεις και σε ένα φίλο. Δεν είναι ότι θα πεις σε κάποιον τι σε βαραίνει, τα αποθυμένα σου, να τα βγάλεις και να ανακουφιστείς. Αυτό μπορείς να το κάνεις και σε ένα φίλο και στον ψυχαναλυτή. Δεν πάμε γι' αυτό στον παπά. Στον παπά πάμε να πούμε τις αμαρτίες μας, να εξομολογηθούμε τα πάθη μας, να μας διαβάσει συγχωρητική ευχή και να σβήσουμε. Η εξομολόγηση είναι μυστήριο, όπως η βάφτιση, όπως ο γάμος, όπως η χειροτονία. Δεν είναι συζήτηση. Γι' αυτό θα προσέχετε όταν εξομολογήσετε. Σύντομα, αν πει ο παπάς ότι κάθε φορά του λες την ιστορία της ζωής σου, θα σου πει έχω δουλειά και καλά θα κάνει και δεν θα σε δεχτεί. Δεν θα λέμε στον παπά, τι να κάνω για το τάδε πράγμα, για το τάδε πράγμα. Στον παπά πηγαίνουμε για πνευματικά θέματα. Δεν θα τον ρωτάμε, μου στείλε ένα email προχθές, ένα μήνυμα. Πήγε ο γιος μου στην τάδε γερόντισσα, η οποία έχει φήμη αγίας και διορατικής, γιατί βρήκε ένα πολύ καλό διαμέρισμα και ήθελε να το νοικιάσει. Και πήγε να ζητήσει και τη γνώμη της. Και εκείνη του είπε να μην το νοικιάσει γιατί θα τους βρει μεγάλο κακό. Και έχουν γίνει όλοι άνω κάτω. Και της απαντάω, καλά να πάθεις και εσύ και ο γιος σου. Τέτοια ρωτάτε τις γερόντισσες και τους γέροντες. Αν θα αγοράσεις το οικόπεδο, αν θα αγοράσεις το διαμέρισμα, αν θα αγοράσεις τι μάρκα μοτοσικλέτα ή τι αμάξι θα αγοράσεις. Ένας άλλος μου λέει, ρώτησα τον τάδε ηγούμενο στο Άγιον Όρος, ποιο διαμέρισμα να νοικιάσουμε. Βρήκανε δύο, ένα στον πρώτο όροφο, στο δεύτερο όροφο και ένα στον πέμπτο. Να νοικιάσουμε το διαμέρισμα στον πέμπτο όροφο ή στο δεύτερο. Δεν είχε ασανσέρ το σπίτι. Στον πέμπτο όροφο θα ανεβαίνανε με τα πόδια, αλλά είχε ησυχία. Στο δεύτερο όροφο ήταν πιο χαμηλά, αλλά ακούγανε τα αυτοκίνητα. Ποιο από τα δύο να νοικιάσουμε. Τον κοιτάζω. Λέω, είσαι τυχερός που δεν ρώτησες εμένα. Δεν θα ξέρεις από πού να φύγεις εσύ και τα διαμερίσματά σου. Και τι σου απάντησε ο πνευματικός. Μου είπε, αγόρι μου, θα ψάλετε την παράκληση στην Παναγία με τη γυναίκα σου. Θα γράψετε σε δύο χαρτάκια, δεύτερο και πέμπτο διαμέρισμα, θα τα τυλίξετε σε ρολά, θα τα βάλετε σε ένα μπολάκι, θα τα κουνήσετε. Και όταν τελειώσετε την παράκληση, θα πάρετε ένα χαρτάκι. Και ό,τι σας πει η Παναγία, αυτό θα νοικιάσετε. Όχι, ήταν κορόιδο να σου απαντήσει, λέω. Γι' αυτό και οι πνευματικοί να προσέχουν, να αποφεύγουν τέτοιου είδους απαντήσεις. Είναι μυστήριο η εξομολόγηση για να συγχωρούνται οι αμαρτίες. Όταν ο παπάς διαβάσει συγχωρητική ευχή, σβήνουν οι αμαρτίες. Δεν υπάρχουν. Τι μένει? Μένει η συνήθεια που έχουμε να κάνουμε την αμαρτία. Και πολεμάμε μετά την εξομολόγηση με τη συνήθεια. Η αμαρτία πια δεν υπάρχει. Μένει η μνήμη της αμαρτίας. Η αμαρτία όμως δεν υπάρχει. Γι' αυτό ο διάολος τρέμει το πετραχύλι του παπά. Και σου λέει, πες τα στο φίλο σου, θα ανακουφιστείς. Ναι, ανακουφίζεσαι. Πες τα στο ψυχαναλυτή. Θα βγουν τα αποθυμένα σου. Ναι, θα βγούνε. Αλλά η αμαρτία υπάρχει. Γι' αυτό δεν θα σε στείλει ποτέ στο πετραχύλι του παπά. Στο ψυχαναλυτή θα σε στείλει. Δεν φοβάται τον καναπέ ο διάολος του ψυχαναλυτή. Το πετραχύλι φοβάται. Γι' αυτό να εξομολογήσετε όσο πιο συχνά μπορείτε. 5 λεπτά την κάθε φορά. Όχι παραπάνω, με το ρολόι. Και να σου λέει ο παπάς κάθισε, δεν θα κάθεσαι. 5 λεπτά με το ρολόι και θα σηκωνόσαστε να φεύγετε. Και θα έρθει η ώρα που θα πείτε, τώρα πώς το κατάφερα αυτό. Μια ζωή πολεμούσα και δεν μπορούσα να το καταφέρω. Ήρθε η χάρη του Θεού. Γιατί είναι ξεκάθαρος σε αυτό ο λόγος του Θεού. Ο Θεός υπερηφάνης αντιτάσσεται. Ταπεινής δε δίδωση χάρη. Στους υπερήφανους είναι αντίπαλος ο Θεός. Αν έχεις αντίπαλό σου το Θεό, ποιος θα σε σώσει τότε? Στους ταπεινούς στέλνει τη χάρη Του. Και όταν έρθει η χάρη του Θεού, τότε τα μπορούμε όλα. Γι' αυτό θέλουμε να σωθούν τα παιδιά μας, θα γίνουμε εμείς Άγιοι. Να εύχεστε να τα καταφέρω πρώτα εγώ και μετά όλοι οι άλλοι. Η Παναγία να σας έχει καλά και να σας κρατά στην αγκαλιά της και να σας φωτίζει.